Και γεια σας παιδιά, Μάγκος εδώ και σήμερα θα σας δείξω, όπως είχα πει στο προηγούμενο βίντεο, τα Medieval Weapons. Είναι αυτά εδώ. Έχω προσθέσει το κανόνι, όπως βλέπετε. Πρώτο λοιπόν Medieval Weapon είναι αυτός ο καταπέλτης, ο οποίος μπορεί να ρίξει διάφορα blocks, 3 για την ακρίβεια έχω προσθέσει τώρα. Να σας το δείξω λοιπόν, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και εσείς με τους φίλους σας. Όλα θα μπουν στο description με download link. Θα είναι σε structure blocks. Θα δείξω πώς να τα εγκαταστήσετε στη συνέχεια. Λοιπόν, τι μπορεί να κάνει αυτός ο καταπέλτης? Αρχικά μπορεί να ρίξει μια σκέτη πέτρα, όπως βλέπετε εδώ. Επίσης μπορεί να ρίξει μια πέτρα φλεγόμενη, όπως θα δείτε τώρα. Βάζετε μια πέτρα από πάνω φωτιά και την ρίχνει ένα magma block, όπως βλέπετε. Και μπορεί να ρίξει επίσης ένα anvil. Θα ρίξει και αμμόνι, μάλιστα. Στο anvil δεν έχω προσθέσει κάποια particles. Οποιοςδήποτε όμως θέλει μπορεί να προσθέσει εκείνους. Όπως βλέπετε τα commands πάνε μαζί με την κατασκευή, οπότε μπορείτε να τα πειράξετε και να το κάνετε εσείς όπως θέλετε, αν ξέρετε και έχετε χρόνο. Λοιπόν, η επόμενη κατασκευή είναι το crossbow. Τα commands που χρησιμοποιήθηκαν είναι αυτά εδώ, δεν είναι πάρα πολλά. Ο παίκτης μπορεί να κάτσει κανονικά στην καρέκλα, εδώ, και με τη χρήση της δεξιάς ή της αριστερής πινακίδας μπορεί να φορτώσει και να ρίξει με το crossbow. Και μπορεί να ρίξει. Ρίχνει κανονικά ένα arrow μπροστά, όπως είδατε, το οποίο μπορεί να σκοτώσει με τη μία κάποιο mob ή κάποιο player. Όπως για παράδειγμα αν βάλουμε ένα zombie. Ναι. Μάλιστα, οκ. Και ρίξουμε, σκοτώνει οτιδήποτε βρεθεί εκεί. Ξαναδούμε μια φορά. Όπως βλέπετε το σκοτώνει με τη μία. Δεν υπάρχει κάποιο είδους bug που μπορείτε να βρείτε, δηλαδή αν πάτε στην πόρτα αυτό και μετά θα θέλετε να βάλετε στην fire, δεν θα ρίξει μέχρι να φορτώσει. Οπότε και να σπαμάρετε οποιαδήποτε πινακίδα, μην φοβάστε, δεν υπάρχει κάποιο bug. Αυτό εδώ είναι το crossbow. Και αυτό είναι σε structure blocks, θα σας το δείξω πριν το καταστήσετε μετά και να το κάνετε οπωσδήποτε θέλετε εσείς. Στη συνέχεια, ένα από τα καλύτερα που έφτιαξα τώρα τελευταία είναι το cannon, το οποίο χρησιμοποιεί αυτά τα command blocks. Μπορείτε και εσείς να πειράξετε αν κάτι δεν σας αρέσει. Να σας δείξω πώς δουλεύει. Όπως βλέπετε, αυτό εδώ το torch είναι το φυτίλι, το οποίο με το πάτημα του κουμπιού εδώ θα ενεργοποιηθεί. Θα περιμένουμε να τελειώσει και θα ρίξει μια βολή. Όπως βλέπετε εδώ, δείτε και πείτε. Όπως είδατε, μετά από 1,5 δευτερόλεπτο ξανακάνει reset το κάνουν, όπως είδατε εδώ. Την ώρα που πατάτε το κουμπί εξαφανίζεται, ώστε να μην μπορείτε να το ξαναπατήσετε όταν υπάρχει χρήση του κάνουν. Αν θέλετε να το ξαναδούμε μια φορά. Και ρίχνει μια μπάλα με TNT, όπως είδατε. Μάλιστα. Αυτό εδώ ήταν λοιπόν το Canon. Ο κόσμος λοιπόν με τα παρακάτω creations θα είναι στο description, θα μπορείτε να το κατεβάσετε και να τα χρησιμοποιήσετε όπως εσείς θέλετε. Διότι τελικά τα structure block αποδείχθηκε ότι μπορεί να προκαλέσουν κάποια μικρά bugs όπως τα falling sands. Δεν θα μπουν στο structure block, αλλά σε ένα world που θα βρείτε στο description. Θα λέμε λοιπόν στο επόμενο βίντεο.